Φαντέλιας. Εκμεταλλεύεται ξανά το χώρο που του αφήνει η άμυνα του Βόλου. Κωνσταντέλιας είναι λίγο έξω από την περιοχή με χώρο για το σουτ. Το έκανε φαλτσαριστό, υπέροχο γκολ από τον Κωνσταντέλια στο 17. 1-0 ο ΠΑΟΚ. Είναι η δεύτερη φορά που έκανε ακριβώς το ίδιο. Την προηγούμενη ήταν από την απέναντι πλευρά, από τη δεξιά. Κουβάλισε την μπάλα, μπήκε μέσα στην περιοχή και έβγαλε μια σέντρα χαμηλή. Τώρα η άμυνα του Βόλου αντέδρασε εντός αγωγικών με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, αφήνοντας τον Κωνσταντέλια να πάρει μπάλα. Μπορεί να μην πάτησε την περιοχή, αλλά έφτασε λίγο έξω από αυτήν. Βρήκε χώρο για να εκτελέσει, γιατί δεν υπήρχε κανείς μπροστά του. Ήταν μια αριστοτεχνική εκτέλεση από τον Κωνσταντέλια. Ο Σάστρε για τον Ντεσπότοφ. Μάρκος Αντώνιο βγαίνει πλάγια. Ο Ντεσπότοφ θα προτιμήσει να αλλάξει παιχνίδι. Ράφα Σουάρες για τον Μπράντον Τόμας. Έφερε την μπάλα στο αριστερό. Έκανε ένα σουτ στην εξωτερική πλευρά των δικτυών. Κωνσταντέλιας. Σέντρα από τον Ράφα Σουάρες. Κόρνερ. Διαμαρτύρονται για χέρι οι παίχτες του ΠΑΟΚ. Εδώ ξανά. Μπάλα βρίσκει στο χέρι. Του Καλογερόπουλου, ο οποίος πέφτει στο έδαφος. Εδώ και από ανάποδη λήψη. Συνεχίζεται το παιχνίδι. Ωραία πάσα του Μάρκος Αντώνιο για τον Ντεσπότοφ. Αυτός βρίσκει ωραία τον Μπράντον Τόμας. Καλή ανάπτυξη από τον ΠΑΟΚ. Ο Κωνσταντέλιας γύρισε ωραία, αλλά δεν μπόρεσε να απελευθερωθεί από το μαρκάρισμα. Αν η μπάλα έμπαινε στα δίχτυα, θα ήταν η πιο ωραία και πιο αποτελεσματική ομαδική προσπάθεια των παιχτών του ΠΑΟΚ μέχρι τώρα στο μάτς. Εκτέλεση από τον Μπερτόγλιο. Βγήκε και δεν βγήκε ο τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ. Για να δούμε ξανά. Με πολλά φάλτσα. Βλέπετε πως βγήκε με τη γροθιά πάνω στον Καλογερόπουλο ο Ζήφκοβιτς. Για να δούμε εδώ την προσπάθεια μέσα στην περιοχή. Είναι ο Βόλος. Ένα σουτ. Έβαλε το πόδι του ο Ζήφκοβιτς και απομάκρυνε. Καλή προσπάθεια από τον Κόμπα. Με το πατάει το πόδι του στο γήπεδο, γίνεται επικίνδυνος για την άμυνα του ΠΑΟΚ. Κόβατς στο ελεύθερο. Κεφαλιά από τον Σβάμπ, καλό άλμα. Ωραία πάσα από τον Μπράντον Τόμας για τον Ντεσπότοφ, ο οποίος θα πατήσει στην περιοχή. Πέφτει στο έδαφος. Παίζεται από τον Μαλούτα. Ωραία πάσα του Τάισον για τον Ζήφκοβιτς. Κάνει κίνηση μπροστά του. Ο Σάστρε είναι πολύ καλή πάσα. Ο Σάστρε κάνει ένα κοντρόλ, ένα δεύτερο. Το γύρισμα. Ο Κωνσταντέλιας πλασάρει. Δεν μπορεί να νικήσει. Και ο Σβάμπ από πίσω θα έρθει για να κάνει το 2-0. Ο σκόρερ του πρώτου και μοναδικού γκολ της αναμέτρησης στην Τούμπα ανάμεσα στις δύο ομάδες. Θα σκοράρει ξανά αμέσως μετά από την αποτυχημένη προσπάθεια του Κωνσταντέλια. Η μπάλα δεν πέρασε τη γραμμή. Έφτασε στον Σβάμπ, ο οποίος κατάφερε να τη στείλει στα δίχτυα. Ο ΠΑΟΚ θα κάνει το 2-0. Ζήφκοβιτς να έχει την μπάλα στο αριστερό. Προσπάθησε να βγάλει κάθετα στην κίνηση που έκανε ο Τζίμας. Ο Μουρκ ζητάει απέναντι. Ο Σβάμπ με στην περιοχή. Ένα κοντρόλ, ένα σούτ. Ο Κόβατς καλή αντίδραση. Βγήκε γρήγορα το τέρμα του. Έκλεισε το χώρο στον Σβάμπ. Θα σφυρίξει για τελευταία φορά στο μάτς ο ρέφερι ο Δημήτρης Μαλούτας. Ο ΠΑΟΚ θα επικρατήσει για δεύτερη φορά του Βόλου με 2-0, με γκολ του Κωνσταντέλια στο 17 και του Σβάμπ στο 73. Είχε πάρει τη νίκη και με 1-0 πριν από τα Χριστούγεννα στο γήπεδο της Τούμπας, με γκολ του Σβάμπ, τον βλέπετε εδώ, και με συνολικό σκορ 3-0 θα προκριθεί στα προημιτελικά, εκεί που θα βρει απέναντί του τον Πανσεραϊκό.